Καλή σας ημέρα, κύριε Πρόεδρε. Ναι, δεν τη λες καλημέρα αυτή. Τέλος πάντων. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Τώρα θέλουμε την εμπειρία σας. Μηχανοδηγός είσαστε, να καταλάβουμε τι έχει συμβεί. Έχει συμβεί το αδιανόητο. Όπως όλα δείχνουν και εδώ από ό,τι φαίνεται στο σημείο, δύο τρένα βρεθήκαν στην ίδια γραμμή. Το ένα ανέβαινε προς τα Θεσσαλονίκη, το επιβατικό, το Intercity. Το δεύτερο κατέβαινε το εμπορικό από Θεσσαλονίκη προς Αθήνα. Και από ό,τι φαίνεται, υπήρξε η μετοπική σύγκρουση που όλοι βλέπετε και τα αποτελέσματά της βλέπετε όλοι. Για να γίνει κάτι τέτοιο, κάποιος δεν ενημερώθηκε ή κάποιος δεν έδωσε τη σωστή εντολή. Θέλω να σας ρωτήσω, υπάρχει κάποιο κεντρικό σύστημα που ελέγχει τα δρομολόγια? Δεν λειτουργεί τίποτα. Γίνονται όλα με ανθρώπινο παράγοντα, χειροκίνητα, manual. Είμαστε στο manual. Στο σημείο, όπως είμαστε και στο σημείο αυτό, σε όλο το Αθήνα Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει ένα ηλεκτρονικό σύστημα ελέγχου της κυκλοφορίας? Δεν λειτουργεί. Τι εννοείται δεν λειτουργεί? Δεν λειτουργεί, όπως σας το λέω, δεν λειτουργεί. Ούτε τα ενδείξεις λειτουργούν, τα φωτοσύματα, ούτε το έλεγχος της κυκλοφορίας λειτουργεί. Αν αυτά λειτουργούσαν, οι μηχανοδηγοί θα βλέπανε την κόκκινη ένδειξη και τα τρένα θα σταματάγανε σε απόσταση μεταξύ τους 500 χιλιόμετρων, δεν ξέρω πόσο. Πόσο καιρό δεν λειτουργεί ή δεν λειτουργεί καθόλου από την αρχή? Δεν λειτουργεί, σας λέω. Δεν λειτουργεί. Είναι καιρό, δεν λειτουργεί. Έχουμε κάνει επανειλημμένως, φωνάζουμε, μάλιστα στη γλώσσα μας να το λέμε. Τι να σας πω τώρα, δεν λειτουργεί. Δηλαδή, δεν λειτουργεί. Συγγνώμη κύριε Γιαννεδούνια, βοηθήστε μας, εσείς το ζείτε καθημερινά. Εμείς δεν ξέρουμε τώρα πληροφορίες, πόσο μάλλον τηλεθεατές μας, από την μηχανική των τρένων. Είναι λοιπόν ένας μηχανοδηγός. Ξεκινάει η αμαξοστοιχεία από Αθήνα για Θεσσαλονίκη. Έχει 5 ώρες που είμαι μπροστά του. Σε αυτές τις 5 ώρες είναι, να το πω έτσι, τυφλός. Ό,τι βλέπουν οι επιβάτες, βλέπει και ο ίδιος. Δεν έχει ιδέα τι άλλο γίνεται. Ο μηχανοδηγός παίρνει εντολές από τους σταθμάρχες να πάει από τον ένα σταθμό στον άλλον. Δηλαδή σου λέει, να σας πω στην Αθήνα, μας λέει Αθήνα θα πάτε μέχρι το Μενίδη. Ναι. Το Μενίδη μας λέει θα πάτε μέχρι τα Κιούρκα. Τα Κιούρκα μας λένε θα πάτε μέχρι την Ινώη. Με αυτό γίνεται 15 φορές τη διαδρομή Αθήνα Θεσσαλονίκη. Γιατί δεν λειτουργεί κανένα σύστημα τηλεδιοίκησης, φωτοσήμανσης, δεν λειτουργεί τίποτα. Αυτά τα συστήματα δεν υπάρχουν, αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Και δεν λειτουργούν ή δεν υπάρχουν καν? Υπήρχαν, λειτουργούσαν, δεν λειτουργούν. Αυτά θα πρέπει να ρωτήσετε τους αρμοδίους. Χάλασαν. Εμείς συνεχώς διαμαρτυρόμαστε. Εμείς συνεχώς διαμαρτυρόμαστε για αυτά. Μάλιστα. Άρα... οι μηχανοδηγοί παίρνουν εντολές και όπου, ναι, όπου μας πηγαίνουν, πηγαίνουμε. Μάλιστα. Αυτό. Σε αυτή τη στιγμή βρεθήκαν δύο τρένα στην ίδια γραμμή. Το ένα κατέβαινε, το άλλο ανέβαινε. Αυτό έχει γίνει. Ξέρετε εάν, επειδή αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο αστυνομικό τμήμα της Λάρισας ο σταθμάρχης, έχετε μιλήσει μαζί του? Δεν γνωρίζω καθόλου, όχι τίποτα. Ναι. Ψάχνω τους συναδέλφους μου, να σας το πω απλά. Ναι, ναι, απόλυτα κατανοητό κύριε Γιαννεδούνια, απόλυτα κατανοητό. Να καταλάβουμε ή να προσπαθούμε και εμείς. Και τα συλληπιτήριά μας καταρχήν. Προφανώς δεν υπάρχουν λόγια για αυτό τώρα το πράγμα. Ξέρεις, ένας άνθρωπος να πάει στη δουλειά του και να μην γύρει σπίτι του, κύριε Γιαννεδούνια, δεν το συζητάμε τώρα αυτό, ούτε καν θέλω να το σκέφτομαι. Να καταλάβουμε το εξής, σε μία κανονική ημέρα, σε μια κανονικότητα που θα έπρεπε να είναι αυτονόητη. Τι γίνεται, έρχεται λοιπόν το ένα τρένο του Intercity, κατεβαίνει το εμπορικό και πώς ειδοποιούνται και οι δύο? Έχει διπλή γραμμή εδώ. Εδώ έχει διπλή γραμμή. Mm-hmm. Εδώ η γραμμή έχει διπλή γραμμή. Ένα τρένο ανεβαίνει για Θεσσαλονίκη, ναι, και ένα τρένο κατεβαίνει για Αθήνα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί τα τρένα βρεθήκανε στην ίδια γραμμή. Στη γραμμή καθόλου. Η αλλαγή, η διακλάδωση, πού γίνεται κύριε Γιαννεδούνια, σε ποιο σημείο, στη Λάρισα? Αυτό θα το δουν οι αρμόδιοι γι' αυτό. Έτσι. Mm. Εμείς ακολουθούμε εντολές. Όπου μας πούνε πηγαίνουμε. Μας δίνουν εντολές και ακολουθούμε αυτές. Εδώ οι συνάδελφοί μου προφανώς βρήκαν ο ένας μπροστά τον άλλον. Αυτό έγινε. Και σε εκείνο το σημείο λοιπόν η γραμμή είναι διπλή ή μονή? Διπλή είναι. Διπλή. Και τα τρένα βρεθήκανε στην ίδια γραμμή, στην ίδια κατεύθυνση. Το ένα να πηγαίνει προς τα πάνω και το άλλο προς τα κάτω. Σε όλο το μήκος της γραμμής Αθήνα-Θεσσαλονίκη είναι διπλή η γραμμή? Μάλιστα. Άρα κανονικά πουθενά δεν θα πρέπει να συναντιόνται. Μάλιστα. Υπάρχει μία διακλάδωση, μας έλεγαν νωρίτερα συνάδελφοι που μίλησαν και ό,τι πληροφορίες έχουν συγκεντρώσει. Υπάρχει μία διακλάδωση και ψάχνουμε να βρούμε σε ποιο σημείο. Και σε αυτή τη διακλάδωση έγινε το μοιραίο. Όχι, δεν υπάρχει διακλάδωση εδώ. Η γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη είναι διπλή. Αν σε κάποιο σημείο γίνονται έργα, υπάρχουν εκεί διακλαδώσεις οι οποίες κατευθύνουν τα τρένα. Εδώ η γραμμή είναι διπλή. Είναι διπλή, όπως το λέω. Και δύο τρένα βρεθήκανε στην ίδια γραμμή. Το ένα κατέβαινε και το άλλο ανέβαινε. Αυτό δείχνουν όλα ότι έχει γίνει. Αυτό είναι κάτι που πραγματικά αυτή τη στιγμή απορούμε. Πώς είναι δυνατόν σε μια διπλή γραμμή
κάθοδος άνοδος, το λέω πάρα πολύ απλά, να έχουμε αυτή τη μετοπική σύγκρουση. Κρατάμε αυτό. Σας είπα, είναι αδιανόητο. Και κρατάμε κύριε Γερδονιά, συγγνώμη, μπορεί να ακούγονται λίγο, και το λέω προς τους τηλεθεατές, συγγνώμη και προς εσάς, μπορεί να ακούγονται λίγο αφελείς οι ερωτήσεις μας, αδυνατούμε να πιστέψουμε αυτό που μας λέτε. Γι' αυτό ίσως να ακούγονται αφελείς. Και... γιατί πολύ απλά, σας λέω, επαναλαμβάνω και πάλι, δεν λειτουργούν τα συστήματα, δεν λειτουργούν οι ενδείξεις. Εμείς πηγαίνουμε, όλα γίνονται χειροκίνητα και εμπειρικά. Εγώ αυτό θα ξανακάνω γίνεται. Την ερώτηση, η οποία μπορεί να σας κουράσει, αλλά πραγματικά ναι. Πόσο καιρό δεν λειτουργεί αυτό το ηλεκτρονικό σύστημα. Πού απευθύνεστε. Αυτά εγκατεστηθήκαν, υποτίθεται να τάσσονται, είναι χρόνια τα οποία δεν λειτουργούν. Χρόνια έτσι, θέλετε να μας πείτε, κύριε Πρόεδρε, ότι αποτύχει δεν είχαμε τέτοια τραγωδία. Γιατί αυτό εγώ μπορώ να συμπεράνω. Αυτό δεν είναι αδιανόητο, σας λέω. Δεν, τι άλλο να σας πω. Είναι αδιανόητο. Ναι. Έτσι, σε ποιον ανήκει το ηλεκτρονικό αυτό σύστημα, πού υπάγεται, ποιος θα πρέπει να το παρακολουθεί, ποιος ξέρει και είναι δική του η ευθύνη ότι δεν λειτουργεί, άρα... Κοιτάξτε, αυτή η ώρα δεν είναι εγώ να πω σε ευθύνες. Έτσι, εγώ σας λέω ποια είναι η πραγματικότητα που δουλεύουμε. Έχετε δίκιο. Έτσι. Έχετε δίκιο. Τις ευθύνες θα τις βρουν οι αρμόδιοι, έχετε θα πούν δίκιο. Αυτοί, εδώ έχουμε τις οικογένειες των συναδέλφων μας, έχουμε ανθρώπους που ψάχνουμε. Οπότε θα έρθει και η ώρα που θα τα πούμε κι αυτά. Έχετε δίκιο, κύριε Πρόεδρε. Εσείς αυτή τη στιγμή έχετε, ξέρετε, τους συναδέλφους σας τους έχετε χάσει. Δεν μπορούμε να τους εντοπίσουμε. Πόσοι είναι? Ήταν στο τρένο δύο μηχανοδηγοί στο ένα, δύο ή τρεις στο άλλο. Μάλιστα. Και συνάδελφοι προσωπικό κίνησης πάνω και πολλά και πολλά και πολλά ακόμα. Σε μία... Και επιβάτες ασφαλώς. Ναι. Ναι, δεν το συζητάμε. Θέλω να μας πείτε τι προσωπικό έχει μια επιβατική αμαξοστοιχεία και τι μια εμπορική αμαξοστοιχεία. Αυτά να τα πούμε κάποια άλλη ώρα. Είναι μηχανοδική. Υπάρχουν μηχανοδικοί, υπάρχει προσωπικό κίνησης, υπάρχουν κανονιστικές διαδικασίες, τηρούνται όλα αυτά εδώ. Οι οποίοι όλοι, οι μηχανοδικοί λοιπόν με τους σταθμάρχες που μας είπατε επικοινωνούν με ασύρματο. Με ασύρματο, ναι. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, ασύρματο και παίρνουμε οδηγίες να μαζί το επόμενο σταθμό για να φτάσουμε. Είναι μια διαδικασία την οποία τη γνωρίζουμε συνδρομική. Σας ακούγεται ξένοι, το καταλαβαίνω. Αλλά επιτρέψτε μου τώρα, γιατί σας λέω είμαι εδώ και είναι λίγο δύσκολη η κατάσταση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας.